Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ιβάν και καλώς ήρθατε στον μαγικό κόσμο του παιχνιδιού. Σήμερα θα παίξουμε 99 νύχτες στο δάσος και θα δούμε το νέο, επικό και ωραίο Jungle Biome. Έχω πάρει το task και αυτό λοιπόν να τα δούμε. Be chased by the deer at full speed. Δηλαδή να σε πιάσει ο deer όταν τρέχεις. Revive 5 other times in a single route. Craft any item from target for craft. Και αυτό είναι καλό, αλλά και defeat all wave of enemy in the fight pit. Μπορεί να κάνουμε αυτό, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτό και να προσπαθήσουμε να κάνουμε και αυτό, άμα μπορέσω φυσικά να βάλω το hard mode. Και για όλα αυτά μπορώ να χρησιμοποιήσω το αγαπημένο μου fire. Αυτό είναι Meteor, αυτό είναι Coin, αυτό είναι Alien, αυτό είναι Red και αυτό είναι Βάτραχη. Θα βάλω τους βατράχους γιατί στο νέο Jungle Biome είναι καλή πολύ η βάτραχη. Άμα δεν το ξέρετε φυσικά. Θα πάρουμε το Class Alien γιατί είναι ένα από τα καλύτερα. Έτοιμοι να δούμε. 3, 2, 1. Και μπήκαμε, αρχίσαμε. Φυσικά όπως βλέπετε εγώ είμαι φαν του 99 νύχτες στο δάσος. Δηλαδή είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι. Γιατί δεν μπορώ να σπάσω τίποτα. Τώρα μπορώ να κάνω destroy. Και ναι φυσικά. Θα κάνω destroy. Σκοτώνουμε ένα λύκο, σκοτώνουμε ένα δέντρο, σκοτώνουμε ένα λύκο, σκοτώνουμε ένα δέντρο. Ρίχνουμε στο μπάνι για να πάρουμε bunny food. Σκοτώνουμε ένα δέντρο, σκοτώνουμε ένα λύκο. Λα σαχούρ, τα σαχούρ, όχι, μισό τα brain rot, το ξέχασα. Ναι παιδιά, μπορεί να μην το έχετε καταλάβει, αλλά εγώ δεν μ' αρέσουν καθόλου τα brain rot. Γιατί εξαιτίας των brain rot το Roblox έχει αρχίσει να γίνει παιχνίδι για μικρά παιδιά. Δηλαδή τώρα παντού να δεις μόνο όλοι μιλάνε για οχαλέρα, καλά και τραλαλέρα τραλαλά. Ναι, ξέρω το όνομα του σκοτώνει. Μόνο στείλε brain rot, glide for brain rot, escape tsunami for brain rots. Μόνο γι' αυτό όλοι μιλάνε. Όχι να μιλήσουν για άλλα παιχνίδια, για άλλα καλά παιχνίδια, ας πούμε τον Garden Horizons, που σε λίγο θα βγάλω και σε αυτό το παιχνίδι. Όχι σαν το Garden Horizons. Δηλαδή, αυτά τα παιχνίδια χαλάνε όλα τα άλλα παιχνίδια. Ας πούμε σαν το Garden Horizons που μόλις εμφανίστηκε. Το Garden Horizons μπορεί να είναι ωραίο, που εγώ το είχα δοκιμάσει και μου άρεσε εμένα πάντως. Είναι ωραίο, αλλά φυσικά εξαιτίας των Brain Rot Game αυτό το παιχνίδι δεν μπορεί να αναπτυχθεί. Και αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου. It's too τι! Και μου έχει τελειώσει. It's too late to select. Τι να σας πω. Εντάξει, δεν λέω κάτι. Ό,τι λέει επιτέλους κόβει και το δέντρο. Δηλαδή σκότωσα πάρα πολλά μπάνς. Όχι, μπάνς θα βλέπω, ναι. Ναι, αίτησα πρόβλημα, το ξέρω. Και κοιτάξτε πόσο φαγητό έχω. Το νέο μας Jungle Biome. Κοιτάξτε, το Jungle Biome είναι ωραίο, αλλά με αυτό το Jungle Biome δεν θα πω είναι πολύ καλό το Frog Event, γιατί όλοι το έχουν ξεχάσει. Και
Τώρα τα frog items σε αυτό το μέρος είναι πάρα πολύ καλά, γιατί ας πούμε το poison spare είναι πάρα πολύ καλό εκεί. Supplies. Δεν λέω κάτι, απλώς γιατί έχουν βάλει το Supple Crate, δηλαδή δεν μπορούσαν να μην το βάλουν. Είναι ένα από τα χειρότερα πράγματα που έχουν βάλει. Γιατί τώρα δεν μπορείς καλά να... Δεν μπορείς να βάλεις τη φωτιά, γιατί άμα κάνεις ένα λάθος, τέλος δεν θα έχει φωτιά. Και δεν θα έχει γυρισμό κιόλας. Αυτή η φωτιά δεν θα μπορείς να τη γυρίσεις που τη χρησιμοποιείς, αλλά λένε it's too late. Πολλά θες. Άμα είναι too late, δεν μπορείς να τη ξαναχρησιμοποιήσεις, γιατί και δεν τη χρησιμοποιήσεις καν τη φωτιά. Πολύ καλύτερο ήτανε. Ανοίγουμε την πόρτα, παίρνουμε αυτόν, τον κλέψαμε, τον απαγάγαμε, λέμε το προσθέτω. Επιτέλου, το καλύτερο όπλο στα jungle ποιο είναι? Σωστά, spare ή poison spare. Είναι δύο από τα καλύτερα όπλα που μπορούν να σου πέσουν από το jungle biome. Φυσικά το spare απλό μόνο του είναι καλό όπλο, αλλά στο jungle biome είναι ένα από τα καλύτερα. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Και πουπ! Τι ωραία. Ευχαριστούμε. Так, τι κάνουμε με όλα τα άχρηστα πράγματα? Έτσι δεν έχουμε καν χάρτη, αλλά άλλο αυτό. Καλά, λες και με νοιάζει, αλλά άλλο αυτό. Κανείς να μην είναι... You have tool better than this. Έχω το ίδιο tool έπρεπε να γράφει, αλλά you have alert this tool έπρεπε να γράφει, αλλά όχι, γράφει you have tool better than this. Και εγώ θεωρώ πως και οι πιο πολύ πως το Infernal Sack είναι ένα από τα καλύτερα sacks. Αλλά φυσικά τώρα δεν θα έχουμε το biome για να πάρουμε Infernal Sack. Θα έχουμε μόνο το Jungle αυτή την εβδομάδα. Ελπίζω να μας δώσουν καλό event αυτή την εβδομάδα οι developers, δηλαδή ο Κρέκι. Εγώ θεωρώ πως ο Κρέκι είναι ο developer του παιχνιδιού και οι άλλοι είναι οι βοηθοί του. Και όχι, ο Κρέκι είναι ο admin ή ο developer ή ο Delo. Ναι, και ένας από τους αγαπημένους μου bloggers που βασικά να το πω τώρα ή να το πω άλλοτε, γιατί δεν είμαι σίγουρος άμα με καταλάβατε. Δηλαδή μπορώ και τώρα να το πω, αλλά γιατί πρέπει να το πω? Δεν θα το πω τώρα, απλώς θα σας το δείξω μετά. Θα σας το δείξω στο επόμενο βίντεο. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο να δω κάτι. Οκ. Τζάμπα, σήμερα δεν θα μπορέσω να πάρω σπέα. Αλλά άλλο αυτό. Και τώρα την τελευταία στιγμή θα μου δώσεις και καλά βοηθάτε. Ούτε καν. Εντάξει. Καλύτερα να μου δίνει. Διπλό loot. Και άλλο loot. Οκ, ωραία, ευχαριστούμε. Έχουμε αυτόν εδώ, έχουμε έναν λύκο που θα έλεγα να τον σκοτώσω. Ούτε καν. Ό,τι λένε scrap για να βάλουμε το επόμενο level του crafting bread.
Εντάξει. 2. Ναι, είχα ένα κόλλο όπως καταλαβαίνετε. Εγώ θα έλεγα να δούμε πού είναι το Fairy Mini Biome, γιατί άμα εκεί είναι τα jungle, τότε γενικά μπορεί να είναι από την άλλη μεριά. Έχει πολύ μεγάλη πιθανότητα. Βασικά, ναι, έχει κάποια πιθανότητα. Τέλεια. Οπα, παιδιά, ίσως προλάβω, ίσως τελευταία στιγμή προλάβω, ναι. Τέλεια. Πρόλαβα. Ναι, αλλά το κατέβασα. Και τι θα γίνει τώρα? Το hardcore μου δεν θα κάνει activate. Τέλεια. Ναι, δεν πρόλαβα γιατί δεν το είχα βρει τότε. Τελευταία στιγμή, εγώ νόμιζα πως θα μου δώσει. Αλληλούια! Ευχαριστούμε. Και γιατί δεν θέλω να ψάχνω που βρίσκεται. Θα πάμε αμέσως από εδώ, από τον φίλο μας. Κάτσε. Οκ, θα το μιλήσω μετά αυτού. Ναι, σαν blogger που βγάζει το update αυτό, έχω αργήσει πάρα πολύ, το ξέρω, αλλά και εσείς συγχωρέστε με. Δεν γίνεται σχεδόν κάθε μέρα να σας βγάζω. Κλειδί. Άμα ξέρω καλά με δυναμίτη μπορεί να το σπάσω. Στα easy. Πέθανε. Ούψ. Βοήθεια. Εκεί θα πάω. Να έχω τώρα σπέρα, εγώ σας λέω. Άλλο ένα κλειδί. Και περιμένουμε να βρει το κλειδί. Τι ψάρι! Αλλά όχι, βοήθεια, δεν θέλω να πεθάνω. Φόκι. Κανονικά τώρα να πήγαινα στις τρύπες έπρεπε τώρα να πάω, αλλά... Ευχαριστούμε. Θα πω να βρω όπλα και μετά θα πω στα caves. Γιατί όπως ξέρω με το νέο όπλο των caves μπορείς να ανοίξεις αυτό το πράγμα. Λοιπόν, βρήκα coal, τέλεια. Και τώρα ψάχνω. Εντάξει. Θα πρέπει να το σκοτώσω. Τι να πω. Τρέχα. Που είναι χρόνος μικροπινάτων.
Ναι, αυτά τα πράγματα είναι πολύ καλά γιατί σε δίνουν μπαταρία. You must be cooked, you must be cooked, you must be cooked. Να το λέει επιτέλους έγινε μέρα. Μπορώ να πω να εξερευνήσω. Αχ, τέλεια, άρχισε και να βρέχει. Κάτι καλύτερο δεν μπορούσε να γίνει. Wait until the test tonight. Και μετά εξαφανίζεται. Εγώ θα ήθελα πάντως από αυτό να μπορείς να διαλέξεις πότε, δηλαδή να ενεργοποιήσεις hardcore όποτε θες, όχι μία φορά στο τόσο, όχι τις πρώτες 2,5 μέρες, γιατί 2,5 γιατί τη νύχτα γιατί είναι τη νύχτα της δεύτερης μέρας τελειώνει. Το μπορεί, το να μπορείς. Au, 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 χιλάρομαι, βασικά χιλάρω. Να χιλάρω θα ήθελα. Τώρα πρέπει να έρθει στο base εγώ. Wolf Tanzer bin ich. Ειλικρινά τα πήρα όλα αυτά που θέλω. Κάτσε. Beer Trap θέλει άλλο. Το Beer Trap πολλά θέλει. Ξαναμπόρω να τα... τους κάνω καλούς, αλλά άλλο αυτό. Ω, μην μου πείτε πως το βρήκα. Φέρει mini biome. Επιτέλους. Πώς λουλούδια έχω, μόνο 3. Αυτό είναι κακό. Please spare, please spare, please spare. Άλλο ήθελα. Direct 3. Ω, επιτέλους. Αντίο. You're not hungry. Ταραταν. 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 Ζιόμ. Οι άλλοι πέφτουν στα πάντα. Ο fuel canister. Τώρα θα πάρω τον trader, θα πάρω και ένα άλλο πράγμα. So I'll be fine running the tournament. The place to hide. Δεν με ενδιαφέρει γιατί οι κουλτίστ μετά από ότι με χτύπησαν φεύγουν μακριά. Δηλαδή τι είναι αυτό cooldown, δεν έχω καταλάβει. Είναι cooldown, δεν έχω καταλάβει.
Λες να μην αρχίσει η βροχή. Βασικά, για να δούμε αν θα με φτάσει ή όχι. Γιατί πιο σημαντικό είναι άλλο. Βασικά δεν έχουμε και κάποια. 25 έχουμε, τέλεια. Έχουμε τα 3 πράγματα. Κάτσε, μα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και σε, όχι μόνο και σε... αυτός φυσικά δεν κάνει πέτρα, οκ. Γίνεται καλός. Αυτός δεν γίνεται καλός φυσικά. Σπέρα. Έπρεπε σήμερα να βρέξει. Απαραίτητος. Τι να πω, και τώρα τα δέντρα δεν μπορώ να τα μαζέψω. Ναι, δεν μιλάω. Θέλω να δω πού τελειώνει το jungle biome. Δηλαδή από εδώ μέχρι κάπου εδώ. Ήμουν πάρα πολύ κοντά, δηλαδή όλο αυτό. Φυσικά. Ποιος είμαι εγώ φυσικά για να έχω πάνω το λόγο φωτιάς. Τέλεια. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Tyrant 5. Ναι, Tyrant 5. Αυτό είναι Tyrant 5. Κανονικά στο Tyrant 6 έπρεπε να λέει Ruby Chest. Αλλά όλο αυτό. Άμα εγώ ήμουν developer θα φτιάχνω στο... Τι κι άλλο! Playstone Gags γιατί το θέλω. Εντάξει. Καλά είμαστε. Αου, με χτυπάνε. Οπ, κικ. Οπ, fuel canister. Οπ, κάτι άλλο. Τρέξε. Δηλαδή από όπλα έχω 6-7. Έχω μόνο αυτά τα δύο. Σαν να ήθελα να το πάρω. Μόνο τα sticks μένουν, τα άλλα φεύγουν από κάποιο λόγο. Οκ, θα κάνω πέταλο νερό. Και άλλους. Ναι, πρώτα αυτό. Φυσικά δεν μπόρεσα. Ποιος είμαι εγώ. Πολλά δεν θέλουμε. Σπέρα. Ποιος είσαι εσύ? Κύμα, τι θέλεις από με και τι με φοβερίζεις? Ποιος είσαι εσύ και τόλμησες αντί να με δροσίζεις, αντί με το τραγούδι σου τον ύπνο μου να βρίζεις? Μπρος μου στέκεις φοβερό με αφρούς στεφανωμένους. Όποιος κανείς σε μάθε, εύκολα δεν πεθαίνω. Άμα κάποιος το δει αυτό μην μου πει κάτι, σας παρακαλώ. Αυτός που ξέρει θα καταλάβει τι εννοώ. Αυτός που ξέρει όμως, όχι random. Αυτός που ξέρει γιατί έκανε αυτό το τραγούδι θα καταλάβει. Σε φάση το όχι γάτα τι το μιαουρίτο. Άι μη gatito μιαου. Τέλεια. Μιαου. Άι μη gatito μιαου μιαου. Τι άι μη gatito? Αυτό είναι ειλικρινά ένα άι μη gatito.
alright, I'll be fine, step inside. Εντάξει, εδώ πέρα εγώ φτάσα. Οκ, το κάνουμε μουσική. Τέλεια, κάνουμε taming. Blaze. Οπα, βλέπω, εγώ άρχισα να βλέπω. Επιτέλους, είναι ειλικρινά αυτό που ήθελα. Μη! Δεν θα δώσω! Δεν θα δώσω σε κάτι ζώα να σκοτώσουν τον φίλο μου, τον Σάμελ. Blaze, έλα. Λαλαλα. Σε λίγο θα έχουμε Taming Flight 2. Αλλά αυτό θα είναι όνειρα, φυσικά. Θα έχω πάντα μαζί μου κάτι να τον ταΐσω. Εγώ τώρα ετοιμάζομαι. Εμπρός μου στέκεις φοβερό, μα φως στεφανωμένα. Και αν είσαι μάθε εύκολα, δεν πεθαίνει. Και άλλο ένα δέντρο έμεινε. Ναι. Άλλο ένα. Και το κάνουμε. Τέλειο. Και πάμε βασικά όχι πάμε στα jungle, γιατί είναι για τα jungle το βίντεο. Ναι, μπορεί, δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος, να χρειαστεί να βγάλω όχι μόνο ένα part. Αλλά γι' αυτό μην ανησυχείτε φυσικά, γιατί τα parts θα βγουνε. Από εδώ μέχρι, θα φτάσουμε μέχρι το τέλος του map, για να δούμε. Έχουμε και εδώ κάτι. Από εκεί μέχρι εδώ. Quest completed. Πρέπει να τρέχω. Ευχαριστούμε. Easy. Δηλαδή το πιο εύκολο quest. Και τώρα... ναι, fighting pit.
Fighting Pit. Αχ, το χειρότερο μέρος στον κόσμο. Μπαντάζ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ που πιστεύετε πως δεν θα το κάνω. Τι στο... Μη! Εντάξει, είναι 99, γι' αυτό δεν νομίζω να έχει κάποιο πρόβλημα. Και αρχίζουμε.